Σας καλωσορίζω στην απόψινή τελετή για την απονομή των πρώτων ESG Shipping Awards παγκοσμίως, σε μια ακόμη πρωτιά για την ελληνική ναυτιλία. Το ESG είναι ένα μεγάλο ταξίδι και ακουμπάει κάθε πτυχή των εταιριών. Τα ESG αφορούν τον άνθρωπο, την κοινωνία και το περιβάλλον. Through ESG reporting, we can share our concerns and remedies, not only for the environmental issues, but we can give back to society. Thank you so much for having me. Thank you to the Secretary General, thank you to the organizers, to the Union of Greek Shipowners. Winning through sharing. Αυτό είναι το μότο της σημερινής βραδιάς. Μεγάλη χαρά και μεγάλη συγκίνηση. Θεωρώ ότι είναι πολύ καλή πρωτοβουλία όλο αυτό το βραβείο που έγινε. I'm very honored to be here at this award ceremony and receiving the 2023 ESG Shipping Award Bronze Medal. Όλα εξαρτώνται από την εκτίμηση που δίνουμε στον άνθρωπο, στο περιβάλλον, για να μπορέσουμε να έχουμε ένα καλύτερο αύριο. Πραγματικά όλοι μας, Στεριά και Θάλασσα, είμαστε πολύ περήφανοι. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλη την οργάνωση, αλλά κυρίως όλη μας την εταιρεία και το team μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που αναγνωρίζετε το έργο της Λασκαρίδη Shipping. Έχουν βραβευτεί η αφοσίωσή μας σε καλές πρακτικές διακυβέρνησης που ακολουθούν πάρα πολλά χρόνια και είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι γι' αυτό. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό όλοι μας να αναρωτιόμαστε πώς μπορούμε να μεγιστοποιήσουμε το θετικό αντίκτυπο των πράξεών μας στον συνάνθρωπο και στο περιβάλλον. Σας ευχαριστούμε επίσης για την αξιέπαινη προσπάθειά σας να προωθήσετε τη βιωσιμότητα στον κλάδο μας. This is a fantastic honor. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ, από καρδιάς θα έλεγα, που μου δώσατε την ευκαιρία να είμαι μέρος σήμερα αυτού του ξεχωριστού και δυναμικού ξεκινήματος.